Right. Ναι. Λοιπόν, τα 5 παίρνει. Fold. Ναι, ρε. Α, παίρνει και τα critical, Ναι. Τι κάνει. Ω, full pin. Ναι, να σκεφτώ τώρα λίγο. 20, Βίντεο θα βάζουμε, μαλάκα, το fight. 23. Άρα μία θα το βγάλω, θα πάει σε 20, θα είναι στα 18 και 5, 23. Λοιπόν, 17 Vanguard. Θα την αφήσω αυτή. Ένα. Να. Πάει 23. 4 ζημιές. Θα κάνω PG για αυτήν. Θα το δώσω αυτόν. Τίποτα. Draw. Να. Δίπλα και 22. 22. 10 Ναι. και 5. Πώς κάτσε έχεις χέρι. 7. Άλλα. Λοιπόν. Call. Κάσε 2. Λοιπόν, σχεδόν. Σίγουρα αυτό. Με 11. Ναι. Με 21. Α, PG. Heal δεν μπορώ να χιλάρω. Και PG. Unlock. Cross ride. Call και call. Lock 2. Ναι. Να. 11. 11. Και είμαι στα 1000, Ναι. Θα την αφήσω αυτή. Critical παίρνω 5. Πάω στα 6. 13. PG. Ναι, ναι. PG κι εγώ. Και τίποτα. Boss cards χέρι. 3, 4, 5. Μμμ. 16. Και εγώ είμαι στα 6. Ναι. 15. Αρχίδια. Θα κάνω πάλι PG γιατί. Εντάξει. Ναι. Και unlock. Ναι. Για λίγο δύο. Κάλινς 2. Ένα. Βασικά όχι αυτό το όχι αυτό. Λοιπόν, αυτό σίγουρα. Και αυτό. 21 στο Vanguard. Έχεις την PG. Ναι. Critical. Όλα δίπλα. Ναι. Τίποτα. Είσαι στα 13. Είσαι 16. Attack. Θες 5. 5. Παίζεις. Unlock αυτά. Οκ. Ιδιότητα. Το δίνω συν 4. Και μετά ξανά ιδιότητα. Και μένω με 1000. Ναι. 6 σε 1000. 10. 12. Α, αρχίδια έχασα τότε. Ναι. Τι κρίμα. Να γιατί. Τι είχες. Λοιπόν,